τελειώσαμε. Απελευθερωθήκαμε και όπως σας έχω πει, πριν το τέλος του χρόνου, επιμένω, σημειώστε το, θα είμαστε μαζί σας, θα είμαστε στη μητέρα Ελλάδα, στην πατρίδα μας και θα ξεκινήσουμε αυτό το οποίο είχε υποσχεθεί ο πρόεδρός μας προτριμήνου. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν να ανακουφίζουμε τον ελληνικό λαό από τα δεινά και τα βάσανά του. Αυτό λοιπόν το οικονομικό μέσο που εξασφαλίσαμε είναι αυτό το οποίο θα δώσει τη σιγουριά και την ασφάλεια σε όλους τους Έλληνες, σε όλες τις συνελληνίδες, να μπορούν να αισθανθούν και πάλι ελεύθερα και δυνατοί μέσα στην ίδια τους την πατρίδα, μέσα στο ίδιο τους το σπιτικό. Είμαστε στην ευχάριστη θέση λοιπόν να σας ανακοινώνουμε σήμερα ότι τις προσεχείς ημέρες θα είμαστε στην πατρίδα. Ήδη υπάρχει ένα δικό μας κλιμάκιο 2 ανθρώπων κάτω, οι οποίοι προσπαθούν να στοιχειοθετήσουν τα πρώτα που θα χρειαστούν για το βήμα της απελευθέρωσης των Ελλήνων. Μόνο αυτό με πράξεις μιλάμε, κύριε Βαρσαμάκη, έτσι δεν είναι? Μόνο με πράξεις, να το κάνουμε λίγο. Με πράξεις μιλάμε τώρα. Δηλαδή, τελειώσατε όλα αυτά που έπρεπε να τελειώσετε. Ακριβώς. Τα χρήματα είναι έτοιμα για διαχείριση, να το πω έτσι. Απλά χρειάζεται κάποια διαδικασία και αυτή θα ξεκινήσει κατεβαίνοντας εσείς όλοι στην Ελλάδα και όλος ο κόσμος θα συνενωθεί, πιστεύω, πιο πολύ μετά από αυτές τις ανακοινώσεις που μας λέτε σήμερα. Έτσι λοιπόν σταματήσαμε θεωρητικά, σταματήσαμε υποθετικά, αλλά ξεκινάμε πρακτικά. Ξεκινάμε λοιπόν τώρα με πράξεις. Ήθελα να ξέρω πώς θα μας αντιμετωπίσουν όταν δουν, όταν μάθουν ότι πράγματι όλα αυτά τα οποία υποσχεθήκαμε για τις συνελληνίδες και τους συνέλληνες, για το ελληνικό νοικοκυριό, όταν αυτά λοιπόν δούνε ότι γίνονται πράξεις, ήθελα να ξέρω πώς θα μας αντιμετωπίσουν. Παρ' όλα τα αυτά, εμείς δεν πτωηθήκαμε και δεν σκοπεύουμε να πτωηθούμε. Κατ' ουδέναν τρόπο, πιστέψτε με, ανασκευάζω. Αυτά εμείς δεν τα ξέρουμε. Για μας αυτά όλα είναι πρακτικές παντελώς άγνωστες. Όλες οι δυνάμεις οι οποίες μας προστάτευσαν και μας καθοδήγησαν μέχρι σήμερα, εξακολουθούν και είναι δίπλα μας. Τις επόμενες μέρες λοιπόν, μαζί με όλα αυτά τα οποία θα κάνουμε πράξη, θα έχουμε και πάρα πολλά να πούμε για την επόμενη μέρα της πατρίδας μας. Κύριε Βαρσαμάκη, αξιοπρεπώς, παρακαλώ. Κάναμε την εκπομπή το περασμένο Σάββατο, δώσατε μία ανάσα στον κόσμο. Όμως ο κόσμος πρέπει να αντιληφθεί κάτι και θα το πω έτσι στον αέρα γιατί δέχτηκα πολλά μηνύματα, πολλά τηλέφωνα και λέγανε πώς θα προλάβουν, λέει, οι μέρες είναι πολύ λίγες μέχρι τέλος του χρόνου. Θέλετε να δώσετε μία απάντηση εσείς? Ναι, σαφώς. Οι μέρες είναι λίγες για όσους δεν ενεργούν γρήγορα, για όσους δεν έχουν τις λύσεις. Εμείς ενεργήσαμε γρήγορα, έγκαιρα, ενεργήσαμε όπως έπρεπε, ακριβώς εκεί που έπρεπε και τώρα είμαστε έτοιμοι σε αυτές τις πολύ λίγες μέρες, όπως πολύ σωστά θίγουν οι ακροατές σας, σε αυτές τις πολύ λίγες μέρες να είμαστε στην Ελλάδα με τη φυσική μας παρουσία και από εκεί και πέρα να αρχίσει η διευθέτηση των οικονομικών, δηλαδή οι πράξεις. Σας πληροφορώ λοιπόν ότι σε αυτές τις λίγες μέρες που απομένουν θα δείτε τα πρώτα δείγματα της πράξης. Είπαμε έτσι, ότι διατυμπανίσαμε προς τους Έλληνες στο θεωρητικό επίπεδο, ήρθε η ώρα να γίνουν πράξεις. Ο χρόνος και στη δημοσιογραφία είναι αρκετό. Και στη δημοσιογραφία η αλήθεια είναι αλήθεια. Έτσι. Αυτά που λέτε εσείς και περνάνε μέσα από το σταθμό μας. Και είπαμε ότι όλα είναι έτοιμα, είναι θέμα χρόνου, θέμα ημερών μάλλον θα το πω, γιατί είναι πολύ λίγες οι ημέρες. Ακριβώς. Η επιστροφή σας και η επάνωδος στην πατρίδα μας και να αρχίσουν οι πράξεις. Αυτό που πάντα φωνάζατε εσείς. Και πολλοί κόσμος σας πιστεύει, σας πιστεύει και εντάσσονται ακόμα καινούριος κόσμος, γιατί μου στέλνουν μηνύματα. Είναι από αυτούς τους ανθρώπους που έγινε η ταραχή τότε, αυτή που έγινε. Δεν θέλω να αναφερθώ συγκεκριμένα. Λοιπόν, και όμως ο κόσμος έχει αρχίσει και αντιλαμβάνεται. Από την περασμένη εκπομπή που κάνατε, που ανακοινώσατε, αυτό που ανακοινώσατε, κύριε Βαρσαμάκη,
το περασμένο Σάββατο, σας πληροφορώ ότι ο κόσμος είναι έτοιμος και σας πει αυτά τα πράγματα. Θα χρησιμοποιήσω μία δημοσιογραφική έκφραση, κυρία Μάραντε. Μου δώσατε πάσα και παίρνω τη σκητάλη από τα δικά σας λεγόμενα να αναφερθώ σε κάτι το οποίο κατά τη δική μας άποψη, κατά την άποψη του οργανισμού μας, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εμείς αυτό που είπαμε, αυτό που καταφέραμε ήταν να μπορέσουμε με την αξιοπιστία που διακατέχει τον πρόεδρό μας και όλους εμάς να είμαστε συνεπείς σε αυτό που είχε εξαγγείλει ο πρόεδρός μας, ο γιατρός ο Μανώλης Λαμπράκης. Πριν το τέλος του χρόνου θα έχουμε την οικονομική ευχέρεια. Άραγε λοιπόν, αφού θα τους απελευθερώσουμε από αυτό το βάρος, αυτούς όλους που χρειάζονται την απελευθέρωση, να πατήσουν στα πόδια τους, να ξαναδούν την ηλεκτρική ενέργεια στα σπιτικά τους, να μην χάσουν το μοναδικό, το πρώτο και μοναδικό του σπίτι, αυτοί λοιπόν θα χρειαστούν για να βοηθήσουν στις υπόλοιπες ενέργειες. Και θα ξεκινήσουμε όλα αυτά που έχουμε υποσχεθεί διαστόματος Προέδρου εδώ και 3 μήνες. Έχουμε εκπαιδευτεί στο να κάνουμε τη μέρα νύχτα. Κύριε Βαρσαμάκη, διακόπηκε, δεν σας ακούω, κύριε Βαρσαμάκη, συγγνώμη λίγο. Δεν σας ακούω, κάτι κάνατε, κάτι πατήσατε εκεί. Δεν σας ακούω, κύριε Βαρσαμάκη. Κύριε Βαρσαμάκη, χάθηκε ο ήχος, εικόνα έχουμε, αλλά χάθηκε ο ήχος, κάτι κάνατε τώρα πριν λίγο. Με ακούτε? Δεν σας ακούω δυστυχώς, κύριε Βαρσαμάκη, διακόπηκε ο ήχος. Μήπως ο κύριος Μαμαγκάκης μπορεί να επέμβει λιγάκι? Δεν σας ακούμε. Περιμένω. Λοιπόν, αναμείνατε λιγάκι, κυρίες και κύριοι. Κάτι έγινε τώρα εκεί, διακόπηκε ο ήχος από τον κύριο Βαρσαμάκη. Ακούσατε κι εσείς ότι τα πράγματα έχουν τελειώσει. Αυτός είναι ο σκοπός. Αυτό περιμέναμε τόσο καιρό και άλλοι ανησυχούσαν. Ναι, κύριε Βαρσαμάκη. Μισό λεπτάκι περιμένετε. Θα ξαναέχουμε πάλι τον κύριο Βαρσαμάκη. Αυτός είναι ο σκοπός όλους, γιατί σήμερα, έτσι όπως έχουν γίνει τα πράγματα, τα χρήματα είναι το εργαλείο. Λοιπόν, μισό λεπτό περιμένετε. Παρακαλώ. Έλα Νίκο, σε ξανακαλώ. Εμείς δεν πειράξαμε τίποτα. Οκ, από εσάς, από χάρη είμαστε στον αέρα, από εσάς είναι. Κλείσε και ξαναπες πάλι. Είμαστε στον αέρα, δεν πειράζει, θα ακούνε οι ακροατές μας. Μήπως ακουγόμαστε τώρα? Βεβαίως, τώρα ακούγεστε πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, σας ακούμε, συνεχίστε κύριε Βαρσαμάκη. Πείτε μου από ποιο σημείο δεν ακούσατε. Αν σας πω τώρα, λέγατε για τα εργαλεία, λέγατε, για όλοι ενωμένοι εκείνη τη στιγμή, γιατί έχω και το νου μου εδώ στα κομπιούτερ, κύριε Βαρσαμάκη. Σας ακούμε. Σας έλεγα λοιπόν ότι πράγματα για κάποιους ειδικούς εντός εισαγωγικών χρειάζονται 10 ή 15 εργάσιμες ημέρες να γίνουν. Εμείς μπορούμε και τα φέρνουμε εις πέρας μέσα σε 2-24 ώρα. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι όσο λίγο και αν φαίνεται το χρονικό περιθώριο των προσεχών ημερών για να ξεκινήσει αυτό που έχουμε υποσχεθεί διαστόματος του Προέδρου μας, του γιατρού, του Μανώλη Λαμπράκη, για μας είναι αρκετό. Έτσι πρέπει να γίνουν τα πράγματα. Οι δυνάμεις που μας βοήθησαν, οι δυνάμεις που μας επιβλέπουν μέχρι σήμερα, μας έχουν δώσει αυτές τις δυνατότητες. Δεν είναι δικές μας οι δυνατότητες. Δεν είναι του Λαμπράκη, του Βαλσαμάκη, του Γιωργατζά, του Μαμαγκάκη. Δεν είναι. Ότι και τα 3 αυτά σκαλοπάτια μπορέσαμε και τα ανεβήκαμε. Τελειώσαμε. Από εδώ και πέρα... Επιτρέψτε να πω τα ραδιόφωνα, κύριε Βαλσαμάκη, έτσι. Δεν ήταν να σε διακόψω, τα άφησα προς το τέλος. Λοιπόν, είναι ο Θανάσης στο ράδιο Άρτα συνδεμένος μαζί μας, το ράδιο Ακούσματα, το ράδιο Πειρασμός, τα Διδυμάκια, το ραδιόνιο, η ελεύθερη ραδιοφωνία Κοζάνης, τα Μεσσηνιακά Νέα, το ράδιο Γαλαξίας από το Σίδνεϊ της Αυστραλίας. Είναι 7 τσάτ, τα Αγρίμια, το Χάραμα, Λιοβασιλέματα, Νυχτοπούλια, Πειρατής, Κεραμνός, Πέλεκης.
και 6 link του σταθμού μας, τα οποία αυτή τη στιγμή αναμεταδίδουν και η εικόνα που έχουμε αυτή τη στιγμή, κύριε Βαρσαμάκη. Όμως, να συνοψίσουμε, γιατί πρέπει να σας αποδεσμεύσω. Με λίγα λόγια, απλά και πρακτικά. Ήρθε το χαμόγελο στους Έλληνες. Έτσι. Να πω καλή λευτεριά, εγώ έτσι βιάζομαι εγώ. Λευτεριά. Για τον κόσμο. Τώρα μιλάμε με πράξεις. Είναι θέμα ημερών μέχρι τέλος του χρόνου, το οποίο η επάνωδος στην πατρίδα μας. Έτσι, εδώ θα πω λιγάκι, ζηλεύω, κύριε Βαρσαμάκη, να στιευτώ λιγάκι για τον κόσμο, γιατί εγώ δεν μπορώ να έρθω ακόμα στην πατρίδα. Έχετε απόλυτο δίκιο. Έχετε απόλυτο δίκιο. Όποιος σας παρεξηγεί, δεν πειράζει, να πάει από εκεί που ήρθε και να μην ακούει. Οφείλω να ομολογήσω. Σας ευχαριστώ τόσο εσάς, κύριε Αμάραντε, και την κυρία Νεκταρία για τη φιλοξενία σας στο σταθμό, για τη φιλοξενία που μας παρήχατε στο σταθμό σας, καθώς επίσης και όλους αυτούς τους ραδιοφωνικούς σταθμούς, τους οποίους διαπίστωσα ότι αυξάνονται και πληθύνονται τον τελευταίο καιρό. Έχουμε και άλλους, κύριε Βαρσαμάκη. Το καταλαβαίνω. Όταν θα αρχίσετε να ανακοινώνετε αυτά που πρέπει να ανακοινώσετε, τότε θα δείτε πόσοι σταθμοί θα είναι. Το καταλαβαίνω απόλυτα. Να είστε σίγουρος ότι και πάλι εσείς θα είστε ο πρωτεργάτης. Δι' αυτή την περιπτώση θέλω να στείλω από καρδιά και σε όλους τους υπόλοιπους ραδιοφωνικούς σταθμούς και για πολλοστή φορά να τους ευχαριστήσω για το έργο που έχουν κάνει τα τελευταία χρόνια. Να είστε σίγουροι ότι οποιαδήποτε ώρα του 24ωρου βρεθούμε κάτω στην πατρίδα μας, θα το μάθετε αμέσως, γιατί έχουμε και πολλά άλλα να μοιραστούμε.